περιπέτειες του Ντίκη. Ήταν 11 μετά μεσημβρίας όταν ο κύριος Τάσος τελείωσε την απογευματινή του βάρδια στην αλευροβιομηχανία όπου εργαζόταν ως φύλακας. Ενώ βάδιζε προς το αυτοκίνητό του, άκουσε ένα παραπονεμένο γρίλισμα. Κατευθύνθηκε προς το φράχτη του εργοστασίου, ακολουθώντας το συνεχόμενο εξασθενημένο ήχο που καλούσε σε βοήθεια. Άναψε το φακό του και μέσα σε ένα κουτί από χαρτόνι είδε ένα εγκατελειμμένο σκυλάκι. Ήταν πονόψυχος άνθρωπος και δεν θα άφηνε μία ζωή να χαθεί. Το σκυλάκι ήταν τόσο μικρό που χωρούσε στις παλάμες του. Δεν θα επιβίωνε αν δεν το φρόντιζε. Την επόμενη ξημέρωνα 1η Απριλίου. Ήταν τα γενέθλια της κόρης του, της Κατερίνας. Θα έκλεινε τα 9. Εδώ και καιρό ζητούσε να της πάρουν ένα σκυλάκι. Η επιθυμία της θα εκπληρωνόταν. Μόλις έφτασε σπίτι, ζήτησε από τη γυναίκα του να φέρει λίγο γάλα. Το σκυλάκι ήπιε λίγο, χόρτασε την πείνα του και έτριψε το μάγουλό του στο χέρι του Τάσου που το χάιδευε. Η κυρία Άννα ήταν σύμφωνη να κρατήσουν το σκυλάκι με την προϋπόθεση να το πλύνουν. Ο Τάσος δεν αρνήθηκε. Ήξερε πως η Κατερίνα θα έπαιζε με το σκυλάκι και θα το ανέβαζε στο κρεβάτι της. Έβαλαν το σκυλάκι σε μία λεκάνη, το έπλυναν με το αφρόλιτο λεβάδες της Κατερίνας, το σκούπισαν με χνοδωτή πετσέτα και το στέγνωσαν με το πιστολάκι των μαϊών. Το σκυλάκι δεχόταν τις περιποίησεις χωρίς να παραπονιέται. Το άσπρο χρώμα του τριχώματός του έλεμψε. Η κυρία Άννα πήρε ένα αψάθινο καλάθι, έστρωσε το σάλι της και απόθεσε προσεκτικά το σκυλάκι, το οποίο αποκοιμήθηκε αμέσως. Στη συνέχεια έβαλε θόρυβα το καλάθι στο κομοδίνο της Κατερίνας. Η μητέρα ξύπνησε την Κατερίνα με ένα φιλί. Της ευχήθηκε χρόνια πολλά και περίμενε να ανακαλύψει η ίδια το δώρο της. Η Κατερίνα εντυπωσιάστηκε με το σκυλάκι, αλλά δεν το ξύπνησε. Σεβάστηκε το βαθύ ήσυχο ύπνο του. Παρακάλεσε τη μητέρα της να μην πάει σχολείο για να μείνει με το σκυλάκι. Η μητέρα αυστηρή δεν άφησε περιθώρια για διαπραγματεύσεις. Η Κατερίνα θα πήγαινε σχολείο και θα καλούσε τους συμμαθητές και τις συμμαθήτριες στο πάρτι των γενεθλίων της που θα γινόταν το απόγευμα στην αυλή του σπιτιού τους. Το απόγευμα δεν άργησε να έρθει. Ήταν τα πιο ευτυχισμένα γενέθλια της Κατερίνας. Ο κύριος Τάσος έβγαλε πολλές φωτογραφίες. Η πιο επιτυχημένη φωτογραφία του είχε την τούρτα με τα νέα κεράκια, την εορτάζουσα, τα παιδάκια που είχαν έρθει να της ευχηθούν και το σκυλάκι να στέκεται δίπλα στην τούρτα. Ήταν τόσο μικρό που έμοιαζε με παιχνίδι. Η Κατερίνα ονόμασε το σκυλάκι Ντίκη. Η μητέρα της Κατερίνας πήρε ένα στρογγυλό μαλακό κρεβατάκι για τον Ντίκη. Έκοψε ένα κομμάτι ύφασμα από μια παλιά πιτζάμα της Κατερίνας, ζήτησε από την Κατερίνα να τρίψει το ύφασμα επάνω της για να πάρει τη μυρωδιά της και το έβαλε στο κρεβατάκι του Ντίκη. Κάθε φορά που το σκυλάκι ξυπνούσε τρομαγμένο, ένιωθε τη μυρωδιά της Κατερίνας πάνω στο ύφασμα, αισθανόταν ασφάλεια και συνέχιζε τον ύπνο του. Είχαν περάσει 2 μήνες και το σκυλάκι μεγάλωνε γρήγορα. Πρώτα άνοιγε ο κορμός του κορμιού του και μετά επιμηκυνόταν τα πόδια του. Έπαιζε με τις ώρες στον κήπο με την Κατερίνα και ανυπομονούσε να κάνει το πρώτο του περίπατο μαζί της στο πάρκο που βρισκόταν απέναντι από το σπίτι της. Η μέρα που θα γινόταν αυτό αργούσε και ο Ντίκη γέμιζε ανυπομονησία. Υπήρχε ένας κόσμος έξω από τον φράχτη του σπιτιού που έπρεπε να εξερευνήσει. Η ευκαιρία δεν άργησε να έρθει. Κάποιο πρωινό που η Κατερίνα άφησε μισάνοιχτη την μπαλκονόπορτα του δωματίου της, ο Ντίκη βγήκε έξω στον κήπο και έκανε την βόλτα του δίπλα στον φράχτη. Όταν η κυρία Άννα άνοιξε την εξώπορτα για να βγάλει την ανακύκλωση, ο Ντίκη βγήκε έξω και βρέθηκε στο πάρκο.
Η κυρία Άννα, απορροφημένη από τις δουλειές του σπιτιού, δεν αντιλήφθηκε την απουσία του. Το σκυλάκι ήταν ιδιαίτερα ήσυχο και νόμισε πως κοιμόταν στο κρεβατάκι του. Το πάρκο είχε μεγάλη έκταση. Ο Ντίκι άρχισε να τρέχει, να κυλιέται στο γρασίδι, να επεξεργάζεται τη βλάστηση και να προσπαθεί να πιάσει τα έντομα που βρισκόταν τριγύρω. Πλησίασε στον παιδότοπο. Ένα αγοράκι το πήρε στην αγκαλιά του και το έδειξε στη μαμά του. Εκείνη είδε το κόκκινο λουράκι του με την μπλε χάντρα που είχε στο λαιμό του και είπε στον γιο της πως είχε αφεντικό και δεν μπορούσε να το κρατήσουν. Το αγοράκι άφησε κάτω τον Ντίκι απογοητευμένο. Ο Ντίκι συνέχισε την εξερεύνησή του όταν ξαφνικά αντίκρισε δύο μεγαλύτερα σκυλιά που δεν ήθελαν να εισβολή στην περιοχή τους και την κυνήγησε. Έτρεξε να σωθεί και έχασε τον προσανατολισμό του. Άρχισε να περιφέρεται στο πεζοδρόμιο της πόλης. Οι άνθρωποι βιαστικοί δεν το πρόσεχαν. Η ώρα περνούσε και κάτω το βραδάκι βρέθηκε στην αγορά και κρύφτηκε πίσω από ένα κυβότιο. Ήταν πεινασμένος και τρομαγμένος. Ξαφνικά είδε να ξεπροβάλλει από την αποχέτευση ένας αρουραίος. Ο αρουραίος κοίταζε με περιέργεια τον παράξενο επισκέπτη που είχε εμφανιστεί στα λιμάρια του. Ο Ντίκι αντίκρισε τα γελιστερά κοφτερά δόντια του, τρομοκρατήθηκε και άρχισε να τρέχει. Η περιοχή δεν φωτιζόταν καλά και έπεσε μέσα σε μια λακκούα με νερό. Το άσπρο τρίχωμά του γέμισε λάσπες. Ξέπνος στάθηκε σε μία γωνιά. Ένας γάτος τον αντιλήφθηκε. Όταν ο Ντίκι τον είδε με σηκωμένο το τρίχωμα και την νεράχη του να του δείχνει τα νύχια του, πιστοχώρησε και απομακρύνθηκε ηττημένος. Αν ήταν λίγους μήνες μεγαλύτερος, τότε ο γάτος δεν θα είχε το πλεονέκτημα του εκφοβισμού. Εν τω μεταξύ, κατά το μεσημέρι, είχε γίνει αντιληπτή η απουσία του Ντίκι στο σπίτι της Κατερίνας. Έψαξαν όλο το σπίτι και τον κήπο. Ρώτησαν τους γείτονες. Κανείς δεν είχε δει το σκυλάκι. Η Κατερίνα ήταν απαρηγόρητη. Έκλαιγε με λυγμούς και κατηγορούσε τον εαυτό της που είχε αφήσει την μπαλκονόπορτα μισάνοιχτη. Ο Ντίκι συνέχισε την πεζοπορία του και βρήκε κρυψώνα ανάμεσα σε δύο πύληνες ανθισμένες γλάστρες που βρισκόταν στο πεζοδρόμιο. Έκλεισε για λίγο τα βλέφαρά του όταν ξαφνικά δύο παιδικά χεράκια τον σήκωσαν και τον πήραν αγκαλιά. Το σκυλάκι ένιωσε ασφάλεια και δεν προέβαλε καμία αντίσταση. Μία ζεστή αγκαλιά ήταν καλύτερη από τον έξω κόσμο που ήταν γεμάτος κινδύνους. Το αγοράκι δεν άργησε να φτάσει στο σπίτι του. Οι τρεις αδελφές του δέχτηκαν με αγάπη το σκυλάκι. Η μητέρα του το είδε σαν μια επιπλέον υποχρέωση που θα έπρεπε να αναλάβει. Ο άντρας της ήταν ναυτικός και έλειπε. Μεγάλωναν 4 παιδιά και τώρα θα είχε και τη φροντίδα του σκυλιού. Παρόλα αυτά δεν έδειξε απέχθεια για τον τετράποδο επισκέπτη. Τάισε το σκυλάκι και το έβαλε να κοιμηθεί σε ένα καφάσι από ντομάτες. Όταν τα 4 παιδάκια κοιμήθηκαν, πήρε το καφάσι με τον Ντίκι και το μετέφερε κοιμισμένο 2 τετράγωνα πιο κάτω. Τον ακούμπησε πάνω σε ένα περιοδικό δίπλα στην ανακύκλωση και πήρε μαζί του το καφάσι. Το πρωί που θα ξυπνούσαν τα παιδιά, θα έβλεπαν το καφάσι άδειο και θα τους έλεγε πως το σκυλάκι είχε φύγει. Πήρε τον δρόμο της επιστροφής και μετά από λίγο γύρισε να κοιτάξει πίσω της. Είδε το σκυλάκι που κοιμόταν ήρεμο δίπλα στην ανακύκλωση και αισθάνθηκε ένοχη που το άφηνε αβοήθητο. Δεν μπορούσε να το κρατήσει. Σκέφτηκε πως υπάρχει ο φιλέσπλαχνος Θεός που φροντίζει για όλα τα πλάσματά του. Επέστρεψε στο σπίτι της και έπεσε για ύπνο. Ο Σούλης ήταν ένας 27χρονος νέος που εργαζόταν σε καφετέρια. Επέστρεφε στο σπίτι του από την δουλειά του με το ποδήλατό του.
Σταμάτησε δίπλα στην ανακύκλωση για να αφήσει το κουτάκι από το αναψυκτικό του. Ο θόρυβος που έκανε το σκέπασμα του μπλε κάδου καθώς έκλεινε ξύπνησε τον Ντίκη που ένιωσε να απειλείται και άρχισε να γαυγίζει. Ο Σούλης τον ηρέμησε, τον χάιδεψε και τον έβαλε στο καλάθι που είχε μπροστά από το τιμόνι του ποδηλάτου. Καθώς πήγαινε σπίτι του, έβλεπε την ίδια ιστορία να επαναλαμβάνεται. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο είχε βρει πριν από 6 χρόνια το σκυλάκι του, τον Μπουλούκο. Τότε ήταν ακόμη φοιτητής σε σχολή ηχθειοκαλλιέργειας. Ο Σούλης έμενε σε γκαρσονιέρα και δεν είχε πολύ χώρο. Παρ' όλα αυτά είχε όλα τα πράγματά του τακτοποιημένα και η φωλίτσα του έδειχνε περιποιημένη. Σε μία γωνιά της γκαρσονιέρας υπήρχαν ακόμη το κρεβατάκι και το μαξιλαράκι του αγαπημένου του σκύλου, του Μπουλούκου. Είχαν περάσει 7 μήνες από τότε που έχασε το σκυλάκι του, αλλά κράτησε τα πράγματά του σαν να απρόκειτο να έρθει από στιγμή σε στιγμή. Ο Σούλης έβαλε στο σκυλάκι να φάει, αλλά διαπίστωσε πως ήταν χορτάτο. Ο Ντίκη τον κοίταξε με ευγομοσύνη και πήγε κατευθείαν στο κρεβατάκι του Μπουλούκου. Έπαιξε με τα κρόσια από το κίτρινο μαξιλαράκι και αποκοιμήθηκε. Ο Σούλης συγκινήθηκε. Ο Μπουλούκος έκανε ακριβώς τις ίδιες κινήσεις πριν κοιμηθεί. Θυμήθηκε την τελευταία φορά που είχε πάει διακοπές με τους φίλους του και τον Μπουλούκο. Ολοζώντανες περνούσαν οι εικόνες από το μυαλό του. Είδε το κανελί παχουλό του σκυλάκι με τα κοντά του ποδωράκια να βυθίζονται στην άμμο. Η ώρα ήταν 3 π.Μ. Πήρε το σκυλάκι που κοιμόταν φωτογραφία και την έστειλε στους φίλους του. Τους καλούσε να περάσουν το απόγευμα από το σπίτι του, να γνωρίσουν το καινούριο του σκυλάκι και να αποφασίσουν για το όνομά του. Ο φίλος του ο Γρηγόρης, που ήταν εξαρτημένος από το κινητό του τηλέφωνο, είδε αμέσως το μήνυμα και το απάντησε. Την επόμενη μέρα, ο μπαμπάς της Κατερίνας ανάρτησε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τη φωτογραφία από το γενέθλιο της Κατερίνας με τα πρόσωπα των παιδιών καλυμμένα και το σκυλάκι να ποζάρει δίπλα στην τούρτα. Δήλωσε ότι ακούει στο όνομα Ντίκη και ότι έχει ένα κόκκινο λουράκι με μπλε χάντρες στο λαιμό του. Είχε αναρτήσει το τηλέφωνό του και ζητούσε από οποιονδήποτε γνωρίζει κάτι να τον ειδοποιήσει. Ενθουσιασμένοι οι φίλοι του Σούλη έφτασαν στην γκαρσονιέρα του, γεμάτη δώρα για το σκυλάκι του. Ο Γρηγόρης έφερε ένα πλαστικό κόκαλο, η Μαρία ένα γυλαίκο για σκύλους με λουράκι, η Αθηνά ένα πάνινο σκυλάκι, ο Δημήτρης λιχουριές για σκύλους, η Άσπα μπαλάκια για παιχνίδι και ο Θοδωρής ένα κλουβάκι ταξιδίου για σκύλους. Ο Δημήτρης, που ήταν τριτοετής φοιτητής στην κτηνιατρική, εξέτασε το σκυλάκι στον καναπέ του Σούλη και του είπε πως είναι υγιές και σκυλί ράτης λαμπρατόρ. Άρχισαν να του προτείνουν ονόματα σκύλων: Μαξ, Ράμπο, Μπούμπης, Καραμελάκος, Κουταβάκος, Ρέξ, Φλόξ. Ο Σούλης δεν μπορούσε να αποφασίσει. Ο Γρηγόρης πρότεινε να κάνουν ερώτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να ζητήσουν τη γνώμη πολλών ανθρώπων. Ο Θοδωρής πρότεινε να του δώσει το όνομα του Μπουλούκου. Τότε ο Σούλης συνέφιασε. Το σκυλάκι του ήταν μια ξεχωριστή οντότητα και δεν θα έδινε το όνομά του σε κανέναν τετράποδο. Ενώ η παρέα προσπαθούσε να βρει όνομα στο σκυλάκι, ο Γρηγόρης έρφαρε στο ίντερνετ. Είδε την ανάρτηση του μπαμπά της Κατερίνας και την έδειξε στην παρέα. Πράγματι το σκυλάκι είχε ένα κόκκινο λουράκι με μπλε χάντρα στο λαιμό και η φωτογραφία του, αν και το έδειχνε μικρότερο, ήταν φωτογραφία από άσπρο λαμπρατόρ. Τα παιδιά έκαναν κύκλο γύρω από το σκυλάκι και άρχισαν να το καλούν με το όνομα Ντίκη. Το σκυλί γύριζε στο άτομο που το καλούσε και κουνούσε την ουρά του. Ήταν προφανές πως άκουγε σε αυτό το όνομα. Η Μαρία, που ήταν τελειόφοιτη νομικής και έκανε την πρακτική της σε δικηγορικό γραφείο, του πρότεινε να το κρατήσει.
θα το υιοθετούσε και θα ήταν νομικά κατοχυρωμένος. Ήταν έξυπνο σκυλί και το κοριτσάκι ήταν προφανώς ανώριμο και ίσως έθετε για δεύτερη φορά το σκυλί σε κίνδυνο. Ο Σούλης της θύμισε πως το ίδιο ανώριμος υπήρξε και ο ίδιος πριν από 7 μήνες, όταν στην τελευταία του βόλτα με τον Μπουλούκο αφαιρέθηκε στη συζήτηση με ένα φίλο που συνάντησε στο δρόμο και άφησε το λουρί να του φύγει από τα χέρια. Όλα έγιναν γρήγορα. Μία ασπρόμαυρη γάτα πήδηξε από το πεζούλι κάποιου σπιτιού στο πεζοδρόμιο. Ο Μπουλούκος την κυνήγησε, διέσχισε τον δρόμο. Ο οδηγός που έτρεχε με υπερβολική ταχύτητα σε κατοικημένη περιοχή δεν πρόλαβε να σταματήσει. Σε λίγα δευτερόλεπτα ο Μπουλούκος είχε θέση μόνο στις αναμνήσεις του. Ο ίδιος δεν μπορούσε να φέρει το σκυλάκι του πίσω. Η Κατερίνα όμως μπορούσε να έχει το δικό της σκυλάκι. Θα το επέστρεφε και όταν θα αισθανόταν έτοιμος θα υιοθετούσε κάποιο σκυλάκι από τη φιλοζωική. Επικοινώνησε με τον μπαμπά της Κατερίνας και του έστειλε μια σέλφι όπου χαμογελαστοί νέοι ποζάριζαν έχοντας τον Ντίκη στο κέντρο της φωτογραφίας. Θα επέστρεφαν το σκυλάκι την επόμενη ημέρα. Η αποζημίωσή τους ήταν λίγες ώρες ξεχνιασιάς με τον Ντίκη. Εκείνο το βράδυ η Κατερίνα κοιμήθηκε ήσυχη. Δεν ήταν πολλές οι ώρες που τη χώριζαν από το σκυλάκι της. Την επόμενη ημέρα η Άσπα και ο Δημήτρης πέρασαν από το σπίτι του Σούλη για να βοηθήσουν στη μεταφορά του Ντίκη. Ο Σούλης έβαλε τον Ντίκη στο κλειβάκι ταξιδίου και η Άσπα με τον Δημήτρη κουβαλούσαν τα δώρα του. Πήραν το αστικό, έφτασαν στο σπίτι της Κατερίνας και παρέδωσαν το σκυλάκι και τα δώρα του. Η Κατερίνα έκλαιγε από τη χαρά της και υποσχέθηκε πως στο μέλλον θα είναι πιο προσεκτική.